Στον Άγιο Δημήτριο Θεσσαλονίκης προσκύνησε σήμερα η νέα πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα, Κίμπερλι Γκιλφόιλ. Η νέα πρέσβης των ΗΠΑ συναντήθηκε αρχικά με τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, κύριο Φιλόθεο, στα γραφεία της Μητρόπολης Θεσσαλονίκης και είχαν την ευκαιρία να συζητήσουν για το πλούσιο και πολυσχηδές έργο της σειράς Μητροπόλεως. Ο Σεβασμιότατος ευχήθηκε στη νέα πρέσβη των ΗΠΑ καλή επιτυχία, της δώρισε εικόνα του Αγίου Δημητρίου του Θαυματουργού, του προστάτου της Θεσσαλονίκης. Εν συνεχεία, η νέα πρέσβη των ΗΠΑ ξαναγήθηκε στον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου Πολιούχου Θεσσαλονίκης, όπου είχε την ευκαιρία να προσκυνήσει την Τίμια Κάρα και τα Ιερά Λείψανα, ενώ ξαναγήθηκε από ανθρώπους του Ιερού Ναού, γνώρισε τους εφημέριους και έμαθε την ιστορία του Ιερού Ναού Αγίου Δημητρίου Θεσσαλονίκης και με δέος πραγματικά προσκύνησε τον Άγιο Δημήτριο αλλά και τις ιερές εικόνες στον Ιερό Ναό. Ήταν πραγματικά πολύ σημαντικό το ενδιαφέρον της νέας πρέσβυρας των ΗΠΑ για την ιστορία του ναού αλλά και γενικά για την Ορθοδοξία μας και είχε εκτενείς συζητήσεις με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης, κύριο Φιλόθεο. Δείτε φωτογραφίες και ρεπορτάζ και βίντεο στο Εκκλησία Online.